Να επαναλάβω λοιπόν, νωρίς το πρωί στην περιοχή του Ομαλού είχαμε κάποια μικροπροβλήματα όταν οι υπάλληλοι του δασαρχείου εμπόδισαν κυνηγούς, όπως μας κατήγγειλαν εκπρόσωποι κυνηγητικών οργανώσεων εδώ των Χανίων. Τους εμπόδισαν λοιπόν να προχωρήσουν και να ανέβουν στη Μαδάρα να κυνηγήσουν με τη δικαιολογία ότι με το νέο νόμο περί δεσποζόμενων ζώων θα έπρεπε οι σκύλοι τους να έχουν μικροτσίπ, να έχουν μαζί τους το βιβλιάριο υγείας, αλλά κυρίως να αναγράφεται στην άδεια θύρας ο αριθμός του μικροτσίπ του κυνηγητικού σκύλου. Αρκετοί από αυτούς τους κυνηγούς είχαν μαζί τους και το βιβλιάριο των ζώων με τα εμβόλια των ζώων και ήταν τσιπαρισμένα τα ζώα τους και όπως καταγγέλνουν εμποδίστηκαν να κυνηγήσουν. Οι κυνηγητικοί σύλλογοι των Χανίων εκφράζουν τη δυσαρέσκειά τους για το γεγονός και τονίζουν ότι θα διερευνήσουν νομικά το ζήτημα, ενώ η Νέα Τηλεόραση επικοινώνησε με υπηρεσιακά στελέχη του Δασαρχείου Χανίων, οι οποίοι διευκρινίζουν ότι για να μπορέσει κάποιος να κυνηγήσει στην φύση θα πρέπει πρώτον να έχει μαζί του την άδεια θύρας και όχι την απόδειξη, και όχι την απόδειξη ότι πλήρωσαν στον κυνηγητικό σύλλογο. Σωστά. Θα έχει λοιπόν μαζί του τη θεωρημένη άδεια θύρας. Θα πρέπει να έχει μαζί του το βιβλιάριο του ζώου, όπου μέσα να αναγράφεται ότι είναι εμβολιασμένο το ζώο και κυρίως εμβολιασμένο για τη λύσα. Θα πρέπει το ζώο να έχει μικροτσίπ. Και θα πρέπει να αναγράφεται και στο βιβλιάριο της θύρας ο αριθμός του μικροτσίπ. Αν τώρα δεν αναγράφεται στο βιβλιάριο της θύρας ο αριθμός του μικροτσίπ, τότε αυτό δεν είναι παράνομο, είναι παράτυπο, δεν είναι όμως παράνομο, δεν επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο 300 ευρώ που προβλέπεται αν είναι ατσιπάριστο το ζώο, ούτε εμποδίζεται ο κυνηγός να κυνηγήσει. Αυτή λοιπόν είναι μια η διευκρίνηση πολύ σημαντική που πρέπει να την κάνουμε για να γνωρίζουν υπεύθυνα να κυνηγούν οι κυνηγοί. Γιατί πολλοί κυνηγοί θορυβήθηκαν σήμερα. Βέβαια. Μάλιστα χρέωσαν, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, στον κυνηγητικό σύλλογο το ότι δεν τους είχε ενημερώσει. Δεν ισχύει όμως κάτι τέτοιο. Και να πούμε βεβαίως ότι οι κυνηγοί αγαπούν τα ζώα τους πάρα πολύ και τα προσέχουν πάρα πολύ. Και ένας κυνηγός που θέλει να βγει για κυνήγι μέρα και νόμιμα, γιατί υπάρχει και η άλλη πλευρά την οποία κατακρίνουμε και πολλές φορές το έχουμε κάνει εδώ από την τηλεόραση, θα πρέπει να είναι ενημερωμένο το βιβλιάριο και να αναγράφεται πάνω στο βιβλιάριο και όχι απαραίτητα στην άδεια θύρας ο αριθμός του μικροτσίπ. Έτσι. Μάλιστα.